Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα είναι μια ημέρα με πολύ αέρα. Συνεχίζουμε τα κλαδέματα εδώ στο αγρόκτημα και επί τη ευκαιρία θα εμβολιάσουμε κάποιες κλάρες από ένα δέντρο εδώ μεγάλο όπως βλέπετε, οι οποίες είχαν πάνω από το παλιό τους μπόλι, έχουν πετάξει 2 βλαστάρια άγρια, τα οποία έγιναν χοντρές κλάρες. Άφησα λοιπόν να προχωρήσουν περίπου στους 40 πόντους και εδώ τώρα στα σημεία που με βολεύει θα τα εμβολιάσω με μάτι από τις κορονέικες. Κοιτάξτε, έχω διαλέξει βλαστάρια τα οποία να είναι ενεργά τα μάτια τους. Τι εννοώ? Δηλαδή αυτό είναι ένα μάτι το οποίο θα πετάξει. Εδώ από κάτω όπως θα δείτε έχει ξεκινήσει και έχει πετάξει σε αυτό. Αυτό δεν μας κάνει. Εμείς θα πάρουμε ένα μάτι το οποίο να είναι στο ξεκίνημά του, να έχει ζωηράδα για να μπορέσει να πετάξει, να δώσει, αλλά να μην έχει δώσει αρκετά όπως τα παραπάνω εδώ όπως βλέπετε τα οποία έχουν πετάξει. Θέλουμε ένα μάτι το οποίο να έχει ίσα ξεκινήσει. Αυτά είναι που μας βολεύουν. Και να είναι από ένα βλαστάρι περσινό. Έχω λοιπόν, κοιτάξτε, έχω κρατήσει αυτό το κομμάτι από το βλαστάρι και τα μάτια που μου αρέσουν είναι σε αυτό το σημείο. Κρατήσω ένα για να σας δείξω πώς θα το εμβολιάσω. Κάνουμε λοιπόν ένα κόψιμο επιφανειακό, φέρνοντάς το γύρω. Και αφού ολοκληρώσω, εφόσον το ένα μάτι είναι από αυτή την πλευρά και το άλλο από την ακριβώς αντίθετη, αντίκρι δηλαδή, κάνω στη μέση ένα κόψιμο. Προσπαθώ να το κάνω όσο πιο ευθεία μπορώ. Και μετά σιγά σιγά προσπαθώ να ανασηκώσω τη φλούδα του. Και αφού την ανασηκώσω λίγο στην αρχή με το αιχμηρό κομμάτι του σουγιά μου, μετά έρχομαι από πίσω και λίγο στην επιφάνειά του έρχομαι και το ξεφλουδίζω. Λίγο από πάνω προς τα κάτω. Θέλει μεγάλη προσοχή στην έξοδο, να δείτε στο επάνω μέρος που είναι το μάτι που θα πετάξει, κάτω είναι η τρύπα από το φύλλο, αλλά το επάνω μέρος δεν θα πρέπει να έχει δημιουργηθεί τρύπα. Θα πρέπει να φαίνεται, δηλαδή το υλικό, ο φλοιός του από την πίσω μεριά θα πρέπει να φαίνεται, να είναι ενεργός. Έχουμε λοιπόν ήδη ένα. Πηγαίνω περίπου 1,5 πόντο επάνω και 1,5 πόντο κάτω από το μάτι. Με τον ίδιο τρόπο χαράσω, σιγά σιγά βγάζω. Εδώ πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, να πάρουμε το φλοιό από την πίσω μεριά από το μάτι. Και βγάλαμε και το δεύτερο. Το βασικό, παιδιά, είναι να διαλέξουμε βλαστάρια που σηκώνεται η φλούδα τους εύκολα. Γιατί υπάρχουν κάποια βλαστάρια τα οποία προσπαθώντας να ανασηκώσουμε το φλοιό καθώς κόβουμε, κομματιάζεται.
Αυτό δεν θα μας βολέψει. Φαίνεται δεν είναι έτοιμο ακόμα. Δεν έχει χυμούς αρκετούς να δώσει. Δεν θα έχουμε μεγάλο ποσοστό επιτυχίας. Παίρνουμε λοιπόν τα 3 μάτια μας. Αποφεύγω να πιάνω το πίσω τους μέρος. Και πάμε τώρα στο υποκείμενο. Και εδώ, παιδιά, πλέον, κρατώντας ανάποδα το μάτι που έχω αφαιρέσει από τις κορονέκες, αποφεύγω, όπως σας είπα, να πιάνω το εσωτερικό, για να μην πάρει σκόνες. Θα φέρω κόβοντας κατά αυτόν τον τρόπο τις άκρες του, να έρθει στην ευθεία, να γίνει όσο γίνεται πιο ίσιο. Υπολογίζοντας λοιπόν στο περίπου πού θα καθίσει το μάτι μας και πόσο θα πρέπει να το ανοίξουμε, θα κάνουμε μία τομή. Πρέπει να είναι λίγο μεγαλύτερη, σίγουρα. Και ανάλογα πού θέλουμε να βγάλουμε το μάτι, εδώ πρέπει να είμαι προσεκτικός, γιατί τραβώντας το μαχαίρι προς τα κάτω μπορεί να μου πάει να λοξοδρομήσει. Δεν το θέλω αυτό. Εγώ θέλω, πατώντας εκεί και κυλώντας το μαχαίρι κατά κάποιο τρόπο προς τα κάτω, να γίνει ευθεία η τομή. Και μετά να σηκώσουμε τη φλούδα. Εγώ έχω δοκιμάσει από πριν και ξέρω ότι η φλούδα σηκώνει. Είναι σημαντικό να κάνουμε καθαρές τομές και καλές τομές, έτσι ώστε ο φλοιός να σηκωθεί ολόκληρος, όπως θα σας δείξω. Κοιτάξτε. Τώρα λοιπόν, πάντα είμαι προσεκτικός στα μάτια να είναι προς την πάνω μεριά. Αφού λοιπόν βάλω στη θέση του το μάτι, προσπαθώ από τις δύο πλευρές, την πάνω και την αριστερή, να εφάπτεται ακριβώς. Και το περίσσευμά του εδώ, με μια πολύ προσεκτική τομή, κρατώντας το σταθερά από την αριστερή μεριά, θα το χαρακώσω και θα το αφαιρέσω. Έτσι λοιπόν, ώστε να εφάπτεται ακριβώς, όπως βλέπετε. Να πατάει δηλαδή η φλούδα από το μάτι ακριβώς επάνω στο εσωτερικό του υποκειμένου. Έτσι λοιπόν, όπως είμαστε τώρα, θα κλείσουμε και παίρνω από πριν όσο χρειάζομαι από αυτή την κορδέλα μπουλιάσματος και λίγο παραπάνω. Τσεκάρω μία τελευταία και αφού αφήνω ένα κομμάτι ελεύθερο στο τέλος, ξεκινάω να δένω. Δηλαδή να περιστρέφω την κορδέλα πολύ σφιχτά γύρω από το μάτι. Πηγαίνοντας προς τα κάτω,
Και μετά ανεβαίνω πάλι και εφόσον φτάσω στο τέλος ψηλά, θα του κάνω ένα διπλό δέσιμο, κρατώντας το σταθερό και ένα φιόγκο. Και θα το αφήσουμε έτσι δεμένο, έρθουμε να το τσεκάρουμε μετά από 2 εβδομάδες. Καλό είναι, παιδιά, στις τομές μετά να βάζουμε λίγο πάστα μπολιάσματος για να μην χάνει τα ζουμιά από το δέντρο από πάνω και να δώσει όσο το δυνατόν περισσότερο στο εμβόλιο. Σας αφήνω τώρα για να μπολιάσω τα υπόλοιπα που έχω. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Να είστε καλά.